καταγγελίες για προμήθειες από τις τράπεζες, τους μισθούς υπαλλήλων από τον επικεφαλής της παράταξης Ελεύθερη Εμποροϋπάλληλη Σάβα Τζάκη. Στην ανακοίνωσή τους αναφέρουν ότι πρόκειται για ποσά που φτάνουν μέχρι και τα 10 ευρώ. Θεωρούμε απαράδεκτες τις χρεώσεις που κάνουν οι τράπεζες στους μισθούς μας. Θεωρούμε απαράδεκτο το γεγονός ότι αρκετοί εργοδότες χρεώνουν την προμήθεια των τραπεζών στους ίδιους τους εργαζόμενους και εξ ολοκλήρου αλλά και από κοινού. Πρέπει επιτέλους να σταματήσει αυτό το μέτρο. Θα πρέπει ή να ελαχιστοποιηθούν οι προμήθειες σχετικά με τους μισθούς ή τουλάχιστον να καταργηθούν. Είναι απαράδεκτο ένας εργαζόμενος να παίρνει 500 ευρώ και να χρεώνεται 3 έως 10 ευρώ για να πάρει το μισθό του. Είναι σωστότατο το μέτρο που γίνεται για την καταβολή των μισθών μέσω τραπέζης, αλλά πρέπει να σταματήσουν οι προμήθειες από τις τράπεζες. Είναι λυπηρό το ότι κάποιοι προσπαθούν με αυτό το μέτρο να πλουτίσουν στις πλάτες των εργαζομένων. Θα πρέπει πάντως να παρακολουθεί κανείς με προσοχή τους λογαριασμούς του για να διαπιστώσει τι συμβαίνει. Οι περισσότεροι δεν το πράττουν. Δεν το έχω διαπιστώσει, η αλήθεια είναι, γιατί πάντα με την κάρτα και δεν κοιτάζω πάντα τι μπαίνει μέσα και έτσι δεν... Δεν έχω καταλάβει, γιατί τώρα πάω να πάρω και δεν ξέρω τι έχει γίνει. Δεν ξέρω τι ακριβώς κρατάνε, θα τα δούμε. Θα δούμε τι ακριβώς θα γίνει. Δεν το έχετε προσέξει κι εσείς πολύ. Όχι, δεν το έχω προσέξει. Θα το εξετάσουμε. Πάντως οι υπάλληλοι ζητούν να καταργηθεί κάθε προμήθεια στους ήδη χαμηλούς μισθούς τους.